Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Κάθε μέρα κάνουμε μια εκπομπή η οποία έχει στόχο το κύτταρο. Το κύτταρο μπορεί να λειτουργήσει φυσιολογικά, αλλά μπορεί όμως και να επιταχυθεί η λειτουργία του κυττάρου σε τρόπο ώστε να καταστραφεί. Πάντοτε στη φύση υπάρχει μια ισορροπία. Η ισορροπία λοιπόν είναι σε όλα τα επίπεδα. Στο οξυγόνο, το οποίο δημιουργεί μια οξύδωση, υπάρχει και το αντίστοιχο, το αντιοξυγόνο, τα αντιοξυδωτικά. Έχω λοιπόν στα χέρια μου δεξιά την οξύδωση και αριστερά το λιποϊκό οξύ, την αντιοξύδωση. Μέσα λοιπόν στα εργοστάσια που καίει ο οργανισμός, το ψωμί, το τυρί, τα κρέατα, τα γλυκά, τα πάντα, ο οργανισμός λοιπόν βάζει το οξυγόνο και δημιουργείται οξύδωση. Υπάρχει όμως η λίγη οξύδωση, η μεσαία οξύδωση και η υπερβολική οξύδωση. Αν τώρα εσύ τρως κανονικά, έχεις μια κανονική οξύδωση. Όταν τρως όμως υπερβολικά, έχεις υπερβολική οξύδωση. Αυτή λοιπόν η υπερβολική οξύδωση, εάν τυχόν δεν αντιμετωπιστεί, θα δημιουργήσει πρόβλημα στα αγκία, στην καρδιά και σε όλα τα όργανα. Όλα τα όργανα εξαρτώνται από τα αγκία. Όταν λοιπόν καταστραφούν τα αγκία του εγκεφάλου, πάει ο εγκέφαλος. Άμα καταστραφούν τα αγκία της καρδιάς, πάει η καρδιά. Άμα καταστραφούν τα αγκία των νεφρών, το ίδιο. Των ματιών το ίδιο. Άρα λοιπόν το πολυτιμότερο πράγμα είναι να διαφυλάξουμε την καλή κατάσταση των αγκίων. Τα παίρνω λοιπόν με τη σειρά. Καταρχήν λοιπόν σας βάζω στην έννοια της οξύδωσης. Αυτή λοιπόν η φωτιά οξύδωση είναι. Με μόνη τη διαφορά ότι είναι οξία οξύδωση, καύση, ενώ αυτή που καίγεται με τις τροφές είναι βραδία. Οξύδωση είναι. Το οξυγόνο λοιπόν ενώνεται εδώ με το κερί και κάνει καύση. Το οξυγόνο ενώνεται με τις τροφές, κάνει καύση. Αυτή είναι οξία οξύδωση, όπως όταν καίω στο τζάκι τα ξύλα. Όταν καίω λοιπόν τα ξύλα στο τζάκι είναι οξία οξύδωση. Αλλά οξύδωση είναι. Το ίδιο πράγμα λοιπόν συμβαίνει και μέσα μας. Αλλά δεν το βλέπουμε και μέσα μας. Όταν λοιπόν εγώ τώρα έχω πάρα πολύ άγχος, όταν έχω μέτριο άγχος, έχω μέτρια οξύδωση. Αν έχω περισσότερο άγχος, περισσότερη οξύδωση. Όταν έχω υπερβολικό άγχος, υπερβολική οξύδωση. Κάθε φορά λοιπόν που έχω υπερβολική οξύδωση, είτε από το άγχος, είτε από τα τσιγάρα, είτε από το πολύ φαγητό, αυτό δημιουργεί ένα στρες που λέγεται οξυδωτικό στρες. Σήμερα η βασική αιτία που πεθαίνει ο άνθρωπος και γερνάει πρόωρα, ποιο είναι? Το οξυδωτικό στρες. Όποιος λοιπόν άνθρωπος του 2020 δεν ξέρει ποιος είναι ο εχθρός του, δεν πρόκειται ποτέ να λειτουργήσουν σωστά κανένα κύτταρο. Όταν λοιπόν το κύτταρο βρίσκεται σε οξυδωτικό στρες, τι κάνει? Αυτοκτονεί. Επιστημονικά λέγεται κυτταρικός θάνατος ή απόπτωση. Από τους 100 θανάτους, οι 80 πού οφείλονται? Σε καρδιοαγγειακά προβλήματα της καρδιάς και των αγκίων. Από τους 100 θανάτους. Αιτία το οξυδωτικό στρες. Ναι, διότι όταν δεν λέμε ότι τον σκότωσε το άγχος. Γιατί? Διότι δημιουργήθηκε οξυδωτικό στρες. Όταν λοιπόν έχεις υπερβολικό οξυδωτικό στρες από το άγχος, αντί να καπνίσεις 5 τσιγάρα την ημέρα, καπνίζεις 20, 30. Είναι έτσι, οξυδωτικό στρες. Όταν λοιπόν πηγαίνεις στην ταβέρνα, τρως όλη την ταβέρνα. Οξυδωτικό στρες. Όλο λοιπόν αυτό το οξυδωτικό στρες έρχεται και σου καίει πρώτα τα αγκία. Το οξυδωτικό στρες, κυρίες και κύριοι, κυκλοφορεί μέσα στα αγκία.
μέσα στα αγκία. Μέσα στα αγκία λοιπόν κυκλοφορεί λοιπόν η υπερβολική οξύδωση. Αυτό που σβήνει την υπερβολική οξύδωση μέσα στα αγκία σου λέγεται ερλιποϊκό οξύ, το παράγει ο ίδιος οργανισμός το παράγει και είναι το ισχυρότατο αντιοξυδωτικό. Τα αντιοξυδωτικά, κυρίες και κύριοι, είναι πολλά. Είναι αυτά που λέγονται, είναι η βιταμίνη C, η βιταμίνη Ε, η γλουταθιόνη, είναι πολλά το ξέρω. Υπάρχουν όμως και αντιοξυδωτικά που σβήνουν την οξύδωση των λιπών. Όταν τρώμε τα λίπη, όταν τρώμε χολυστερίνη, η χολυστερίνη δεν κολλάει μέσα στα αγκία. Η χολυστερίνη, λένε ψέματα, δεν κολλάει μέσα στα αγκία. Έχω φέρει λοιπόν εγώ 1 κιλό χολυστερίνη. Έχω λοιπόν στα χέρια μου 1 κιλό χολυστερίνη. Έλληνας δεν είμαι. Άμα δεν φάω τώρα και 1 κιλό χολυστερίνη, τι Έλληνας θα είμαι. Αυτή λοιπόν η χολυστερίνη, κυρίες και κύριοι, δεν κυκλοφορεί μόνη της μέσα στα αγκία, δεν κυκλοφορεί. Αυτή λοιπόν η χολυστερίνη κυκλοφορεί μαζί με πρωτεΐνη, με κρέας. Η χολυστερίνη δεν κυκλοφορεί, αυτό το κίτρινο που βλέπετε είναι χολυστερίνη. Αυτό το κίτρινο που βλέπετε είναι χολυστερίνη. Αλλά δεν κυκλοφορεί μόνη της, κυκλοφορεί μαζί με πρωτεΐνη. Γι' αυτό και λέγεται λιποπρωτεΐνη. Χαμηλή λιποπρωτεΐνη, low. Δεν λέμε LDL. Το L είναι low. Και όταν είναι σφιχτή, λέμε high. Αυτή είναι η διαφορά. Αλλά η χολυστερίνη δεν κυκλοφορεί μόνη της, κυκλοφορεί πάνω σε πρωτεΐνη. Η χολυστερίνη που τρώμε, η χολυστερίνη κυκλοφορεί πάντοτε ενωμένη με πρωτεΐνη για να μην κολλάει. Όταν όμως εγώ έχω άγχος, την καίω τη χολυστερίνη. Όταν λοιπόν εγώ καπνίζω πολύ, την καίω τη χολυστερίνη. Όταν λοιπόν τρώω πολλά γλυκά, την καίω τη χολυστερίνη. Και έτσι λοιπόν καμένη η χολυστερίνη κολλάει στα τυχώματα. Εάν όμως εγώ σε κάθε γεύμα πίνω μια κουταλιά της σούπας ερλιποϊκό οξύ, εμποδίζω να καεί η χολυστερίνη. Οπότε λοιπόν τι κάνω? Γλιτώνω λοιπόν τα αγκία του εγκεφάλου, της καρδιάς, των νεφρών από πρόωρη καταστροφή. Κυρίες και κύριοι, όταν καταστρέφονται τα αγκία, καταστρέφονται και τα όργανα. Όταν καταστρέφονται τα αγκία, καταστρέφονται και τα όργανα. Και όλα λοιπόν τα όργανα με την πάροδο της ηλικίας καταστρέφονται. Αφενός μεν από το γύρας και αφετέρου από την υπερβολική οξύδωση. Αν ενώσουμε την υπερβολική οξύδωση που κάνει το άγχος, τα τσιγάρα, η σαβουροφαγία μαζί με το φυσιολογικό γύρας, τότε λοιπόν και τα δύο μαζί σε στέλνουν πριν της ώρας σας. Λένε λοιπόν τώρα οι μελέτες ότι πάνω από τα 65 χρόνια οι άνθρωποι φεύγουν υπερβολικά γρήγορα από την υπερβολική οξύδωση. Μετά λοιπόν τα 65, σήμερα στα 65 κάνουμε τον τρίτο γάμο. Ναι, σήμερα λοιπόν οι άνθρωποι ξαναπαντρεύονται. Αλλά τι γίνεται όμως όταν εσύ είσαι μέσα στο άγχος, καπνίζεις γιατί νομίζεις ότι θα σου φύγει το άγχος 20 και 30 τσιγάρα, όταν το βράδυ πηγαίνεις με τους φίλους σου και τρως λοιπόν εσύ μια ταβερνάρα και πίνεις λοιπόν κρασιά και τσίπουρα και τέτοια, τότε λοιπόν κινδυνεύεις στα 65 σου να φύγεις. Από τους 100 θανάτους, οι 80 οφείλονται στα αγκία. Από τους 100. Λέει πέθανε απότομα από την καρδιά. Τι σημαίνει καρδιά? Οξύδωση. Έπαθε λέει εγκεφαλικό. Τι σημαίνει? Οξύδωση. Οξυδωτικό στρες.
Κάνουμε λοιπόν τώρα μια εκπομπή και δεν θα μιλήσουμε για το οξυδωτικό στρες. Κυρίες και κύριοι, ο καλός ο Θεός έχει βάλει δύο πράγματα, σαν το αυτοκίνητο. Η οξύδωση είναι το γκάζι. Με την οξύδωση πολλαπλασιάζονται τα κύτταρα. Ναι. Πώς δημιουργείται καρούμπαλα μέσα στα αγκία? Έρχεται λοιπόν η υπερβολική οξύδωση, τι κάνει? Ερεθίζει το εσωτερικό τείχομα των αρτηριών που λέγεται ενδοθήλιο, το γκαζώνει, πολλαπλασιάζονται τα κύτταρα και κάνει ένα καρούμπαλο που λέγεται αθυρωματική πλάκα. Η αθυρωματική πλάκα είναι ένα καρούμπαλο από την υπερβολική οξύδωση που κάνει το άγχος, τα τσιγάρα, τα πολλά ποτά, η σαβουροφαγία, τα γλυκούλια, όλα λοιπόν αυτά δημιουργούν υπερβολική οξύδωση. Και ρωτάω, ποιο είναι αυτό στο φαρμακείο που με βοηθάει να μην με κάψει υπερβολική οξύδωση από το άγχος, τα τσιγάρα, τη σαβουροφαγία, τα πολλά ποτά? Ποιο είναι? Το λιποϊκό οξύ. Το λιποϊκό οξύ, κυρίες και κύριοι, ανακαλύφθηκε το 1950. Είναι μια φυσική ουσία που την παράγει ο οργανισμός σε αντιστάθμισμα της οξυδώσεως. Από εδώ είναι η οξύδωση, και από εδώ είναι το λιποϊκό οξύ. Έρχεται η Dr. Formula και τι κάνει? Παίρνει λοιπόν το λιποϊκό οξύ, το βάζει σε μικρά σφαιρίδια που λέγονται λιποσώματα και έτσι λοιπόν εξουδετερώνεις σε κάθε γεύμα σου την υπερβολική οξύδωση που δημιουργείται όταν η οξύδωση καίει τα λίπη. Τα λίπη, κυρίες και κύριοι, είτε είναι χολυστερίνια, είτε είναι τριγλικερίδια, οτιδήποτε θέλετε, αυτά τη στιγμή όταν καίγονται τότε κολλάνε. Μόνο τα καίγονται. Η υπερβολική οξύδωση που λέγεται οξυδωτικό στρες είναι η αιτία που καταστρέφονται όλα τα όργανα. Η οξύδωση καταστρέφει τα αγκία της καρδιάς. Ναι. Και δημιουργούνται καρούμπαλα που τα λέμε εμείς αθυρωματικές πλάκες, βουλώνουνε. Ναι, ή είναι στις καροτίδες που μπορούν να ξεκολλήσουν και να σου κάνουν εγκεφαλικό ή να είναι στην αορτή. Η αορτή λοιπόν πώς καταστρέφεται? Από την υπερβολική οξύδωση. Λεπταίνουν τα τυχώματα και κάνεις ανευρίσματα. Από την υπερβολική οξύδωση καταστρέφονται όλα τα αγκία. Έχουμε 100.000 χιλιόμετρα τριχοειδικά αγκία. Γιατί? Κάθε κύτταρο αιματώνεται από ένα τριχοειδές αγκείο. Ναι, κάθε κύτταρο. Πόσα κύτταρα έχουμε? 100 δισεκατομμύρια κύτταρα. 100 δισεκατομμύρια. Αυτά τα 100 δισεκατομμύρια κύτταρα θέλει κάθε ένα κύτταρο, ναι, το δικό του τριχοειδές. Άμα τα ενώσεις όλα τα τριχοειδή, κάνεις 2,5 φορά τον κύκλο της γης. Ναι. Άμα βάλεις το ένα τριχοειδές δίπλα από το άλλο, περνάς μια φορά, δεύτερη φορά, 2,5 φορές τον κύκλο της γης. Είναι η απόσταση από εδώ μέχρι τη σελήνη στο μισό. 100.000 χιλιόμετρα. Δεν είναι 1 χιλιόμετρο, δεν είναι 100 χιλιόμετρα, αλλά είναι 100.000 χιλιόμετρα. Και ρωτάω, αυτά τα τριχοειδή των 100.000 χιλιόμετρων, ποιος τα βοηθάει? Το λιποϊκό οξύ. Το λιποϊκό οξύ, κυρίες και κύριοι, έρχεται να βοηθήσει και κυρίως αυτοί που είναι επιρρεπείς. Πρώτα τους διαβητικούς. Δεν υπάρχει περίπτωση ο διαβητικός να μην καταστρέψει τα τριχοειδή του αγκία. Και ρωτάω, ποιος τα βοηθάει? Σίγουρα τα αντιδιαβητικά φάρμακα σε βοηθάνε να μην έβεις το ζάχαρο. Αλλά υπάρχει περίπτωση μετά το μεσημεριανό να μην πάει στο διαβητικό το ζάχαρο στα 2. Μην τρελαθούμε. Γι' αυτό είναι και λέγεται διαβητικός. Διαφορετικά δεν θα ήταν άρρωστος. Άμα δεν ήταν άρρωστος δεν θα πήγαινε το ζάχαρο στα 2, θα ήταν στο 1 και 50, 1 και 20. 1.
Κανονικά, όταν λοιπόν το μεσημέρι τρως, το ζάχαρος πρέπει να είναι 1. Στο διαβητικό πάει 1,60, 1,80, 2, 2,5, 3. Στο διάστημα αυτό τα τριχοειδή καίγονται. Ποιος τα βοηθάει? Λιποϊκό οξύ. Δεν υπάρχει περίπτωση να μη σου ανέβει η οξύδωση που λέγεται μεταγευματικό ζάχαρο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση. Κάθε μέρα λοιπόν, καθώς το μεσημέρι ανεβαίνει η υπερβολική οξύδωση, χαλάνε τα αγκία. Κάθε μέρα. Πόσες μέρες έχουμε? 360 μέρες. Έχουμε λοιπόν 365 μέρες σφαλιάρες στα τριχοειδή αγκία. Για βάλε λοιπόν 10 χρόνια, 20 χρόνια. Κυρίες και κύριοι, είμαι 22 χρόνια διαβητικός. Όταν λοιπόν έβγαλα τον καταράκτη και πήγα λοιπόν σε μια κλινική, μου κοιτάξανε τα τριχοειδή. Είναι καινούρια. Τυχαία, δεν νομίζω, λιποϊκό οξύ. Παλιά έπινα λιποϊκό οξύ χωρίς να είναι λιποσωμιακά. Τώρα όμως τελευταία με την πρόοδο της επιστήμης η Dr. Formulas κάνει λιποσωμιακά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η απορρόφηση είναι 98%. Και ρωτάω. Όταν λοιπόν εγώ θέλω να ζήσω περισσότερο, να μην κακογεράσω, γύρας είναι ένα αναπόφευκτο φαινόμενο φυσιολογικό. Αλλά το κακογύρας δεν είναι φυσιολογικό, δεν είναι φυσιολογικό. Ποιος κάνει λοιπόν το γύρας επιταχυνόμενο? Ποιος? Το οξυδωτικό στρες. Και όταν λοιπόν ξέρω ότι το οξυδωτικό στρες με γυρνάει γρήγορα, όλες λοιπόν τα συμπτώματα έχουν σχέση με την υπερβολική οξύδωση. Όταν λοιπόν κάνουμε μια εκπομπή, γιατί την κάνουμε? Έτσι γιατί μας αρέσει? Όχι. Διότι είμαστε επιστήμονες, γιατροί και προσπαθούμε λοιπόν να επιδιορθώσουμε τα αρτηριακά τυχώματα. Τα αρτηριακά τυχώματα, κυρίες και κύριοι, γίνονται από τρία υλικά. Ανάλογα του μεγέθους του αγκίου. Όταν λοιπόν θέλουμε να φτιάξουμε ένα μεγάλο αγκείο που λέγεται αορτή, χρησιμοποιούμε τρία υλικά. Το πρώτο υλικό απ' έξω λέγεται κολαγόνο. Οι μεγάλες αρτηρίες, αορτή, λαγόνιες, μύριες, κνημιές, οι μεγάλες έχουν τρία τυχώματα. Το πρώτο τύχωμα λέγεται κολαγόνο. Ποιος φτιάχνει κολαγόνο? Η μπριζολάρα μαζί με τη βιταμίνη C. Η μπριζολάρα μαζί με τη βιταμίνη C κάνει κολαγόνο για να μην κάνει ανεβρίσματα η αορτή και γενικά να είναι ένα ελαστικό αγκείο. Διότι η αορτή λειτουργεί σαν καρδιά. Για να μπορέσει να προωθηθεί το αίμα, δίνει το ένα όργανο πάσα στο άλλο. Η καρδιά δίνει πάσα 60 κυβικά αίμα στην αορτή, του δίνει πάσα. Διαστέλλεται η αορτή, δίνει πάσα στα λαγόνια. Διαστέλλονται τα λαγόνια, δίνει πάσα στα μυριαία. Τα μυριαία δίνουν πάσα στις ιγνιακές και φτάνουμε στα τριχοειδή. Εκεί λοιπόν βρίσκεται το μεγάλο πρόβλημα. Τα τριχοειδή δεν τα ανοίγει κανένας εκτός από το λιποϊκό οξύ μαζί με το αρτερνόρ. Εδώ σας το έχω. Τα τριχοειδή, κυρίες και κύριοι, είναι αυτά που ζορίζουν την καρδιά. Όταν λοιπόν είναι κλεισμένα τα τριχοειδή από το άγχος, τα τσιγάρα, το πολύ ποτό και τη σαβουροφαγία, τότε λοιπόν ζορίζεται η καρδιά και είναι αυτό που λέμε αριστερή καρδιακή ανεπάρκεια. Δηλαδή δεν μπορεί λοιπόν να δουλέψει σωστά η καρδιά. Όταν λοιπόν τώρα έρχεται το αρτερνόρ και ανοίγει τα τριχοειδή μαζί με το λιποϊκό οξύ, το λιποϊκό οξύ εμποδίζει την υπερβολική οξύδωση να κλείσουν τα τριχοειδή. Αλλά την επισκευή των τριχοειδών την κάνει το αρτερνόρ. Το λιποϊκό οξύ εμποδίζει την οξύδωση
να κλείσουν τα τριχοειδή. Διότι τα τριχοειδή δεν έχουν 3 στρώματα, έχουν 1, το ενδοθήλιο. Τα τριχοειδή έχουν σαμπρέλα. Τα λάστιχα είναι σαν τα λάστιχα που ποτίζουμε. Όταν λοιπόν το λάστιχο θέλουμε να το βάλουμε σε μεγάλη πίεση, έχουν τα λεγόμενα λινά. Αυτά τα λινά είναι μυϊκά κύτταρα. Το δε εξωτερικό, το πλαστικό, είναι κολαγόνο. Το δε εσωτερικό, που είναι η σαμπρέλα, όπως τα αυτοκίνητα, η σαμπρέλα, λέγεται ενδοθήλιο. Από την αορτή μέχρι κάτω, μέχρι τα τριχοειδή, είναι καλυμμένη από μία σαμπρέλα που λέγεται ενδοθήλιο. Η λειτουργία των αγκίων εξαρτάται από αυτή την πέτσα, το ενδοθήλιο. Το ενδοθήλιο πολύ εύκολα καταστρέφεται από την οξύδωση, πολύ εύκολα καταστρέφεται από τα τσιγάρα, πολύ εύκολα καταστρέφεται από τσιγάρα, τα ποτά και όλα αυτά του δυτικού τρόπου ζωής. Από το ενδοθήλιο, ποιος βοηθάει το ενδοθήλιο? Μόνο τα φύλλα της ελιάς. Τα φύλλα της ελιάς λοιπόν έχουν μέσα 4 ουσίες που επιδιορθώνουν τα τριχοειδή αγκία. Τα επιδιορθώνουν. Τα προστατεύουμε και με το αερολιποϊκό οξύ να μην τα κάψει το άγχος, τα τσιγάρες, τα αυροφαγεία και τα ποτά, και τότε λοιπόν μπορούμε να ελπίζουμε ότι η καρδούλα μας δεν θα μας προδώσει. Πιστεύουμε ότι δεν θα πάθουμε κάποια εγκεφαλικούλη ή τα νεφρά μας να μην πάμε για αιμοκάθαρση. Κυρίες και κύριοι, σήμερα η εκπομπή είναι άκρος ενδιαφέρουσα. 2 προϊόντα που τα έχει φτιάξει ο Θεός. Το ένα είναι το αερολιποϊκό οξύ που προστατεύει από την οξύδωση, τριχοειδή, μεγάλα αγκία, τα πάντα από την υπερβολική οξύδωση, και το άλλο, κυρίες και κύριοι, είναι το αρτερνόν, που το είναι από τα φύλλα της ελιάς. Αυτά και μόνο τα δύο θα έπρεπε όλοι που με βλέπετε να τα κάνετε σε χρήση. Τίποτε άλλο μην πάρετε. Αερολιποϊκό οξύ και αρτερνόν είναι αυτά που βοηθάνε να μην κακογεράσω, να μην επιταχυνθεί λοιπόν η βλάβη της καρδιάς, να μην έχω κάτι κακό στον εγκέφαλο, να μην έχω κάτι κακό στα νεφρά. Κυρίες και κύριοι, πόσο πιο απλά να σας τα πω. Από εδώ είναι το γκάζι, η οξύδωση, και από εδώ είναι το φρένο. Ο οργανισμός είναι πότε γκάζι, πότε φρένο. Πότε γκάζι, πότε φρένο. Μόνος του λειτουργεί. Δώστε του τη δυνατότητα πότε να γκαζώνει και πότε να φρενάρει. Τη ρύθμιση την κάνει ο ίδιος ο οργανισμός. Δώστε του τη δυνατότητα μέχρι ενός ορισμένου σημείου. Από εκεί και πέρα πάμε για διάλειμμα. Κυρίες και κύριοι, μία εικόνα, 1000 λέξεις. Η χολυστερίνη δεν κολλάει στα αγκία. Δεν κολλάει. Γιατί δεν κολλάει? Διότι είναι ενωμένη με πρωτεΐνη. Γι' αυτό και λέγεται λιποπρωτεΐνη. Όταν εξετάζουμε τη χολυστερίνη, δεν την εξετάζουμε σκέτη, λέγεται λιποπρωτεΐνη. Όταν όμως έχουμε πολύ άγχος, οξυδώνεται. Ναι. Όταν τρώμε πολύ, οξυδώνεται. Ναι. Όταν λοιπόν καπνίζουμε πολύ, οξυδώνεται. Όταν δεν κοιμόμαστε, οξυδώνεται, και όλα μαζί κάνουν το λεγόμενο οξυδωτικό στρες, και τότε η χολυστερίνη κολλάει. Ερεθίζει λοιπόν το εσωτερικό τείχμα των αρτηριών και κάνει κάποια καρούμπαλα. Επιστημονικά λέγεται αθυρωματική πλάκα. Καρούμπαλα είναι, διότι η οξύδωση ενεργοποιεί τον πολλαπλασιασμό των κυττάρων του ενδοθηλίου. Οξύδωση είναι. Η οξύδωση κάνει πολλαπλασιασμό. Που κάνει όμως και καρούμπαλα. Τα καρούμπαλα λέγονται αθυρωματικές πλάκες. Τότε λοιπόν βουλώνουνε τα αγκία. Όταν λοιπόν έχουμε υπερβολική οξύδωση που πολλαπλασιάζει τα ενδοθηλιακά κύτταρα. Τα ενδοθηλιακά κύτταρα, κυρίες και κύριοι, είναι κύτταρα που παράγουν 2 ουσίες για να μπορεί να ρυθμίζεται το αγκείο. Η μία ουσία λέγεται οξύδιον του αζότου που διαστέλει τα αγκεία.
Τα αγεία διαστέλλονται με μία φυσική ουσία που λέγεται οξύδιο του αζότου. Οξύδιο του αζότου κάνει η αορτή, οξύδιο του αζότου κάνει οι λαγόνιες, οι μυριαίες, οι γνιακές και τα τριχοειδή αγεία. Άρα λοιπόν έχουμε ένα φυσικό αγιοδιασταλτικό που λέγεται οξύδιο του αζότου. Ποιος το παράγει? Τα ενδοθυλιακά κύτταρα. Τα ενδοθυλιακά κύτταρα λοιπόν παράγουν μια ουσία που λέγεται οξύδιο του αζότου. Αλλά αυτή η ουσία όμως δεν παράγεται όταν η υπερβολική οξύδωση από το άγχος, τα τσιγάρα, τη σαβουροφαγία και τα ποτά καταστρέφει τα ενδοθυλιακά κύτταρα. Άμα τα καταστρέφει δεν φτιάχνει οξύδιο του αζότου και τότε τι κάνουμε? Αυτό λοιπόν που ρυθμίζει εκτός από το εσωτερικό τείχομα των αγγείων το ενδοθήλιο, αυτό που ρυθμίζει τα αγγεία είναι τα νεφρά. Τα νεφρά, κυρίες και κύριοι, παράγουν μια ουσία που λέγεται αγιοτανσίνη 2. Αυτή λοιπόν η αγιοτανσίνη 2, μπορούμε λοιπόν να την εξουδετερώσουμε. Έρχεται λοιπόν ο καλός ο Θεός και σου φτιάχνει και το λιποϊκό οξύ. Το λιποϊκό οξύ μπλοκάρει την αγιοτανσίνη 2. Το λιποϊκό οξύ μπλοκάρει την αγιοτανσίνη 2, είναι γραμμένα μέσα στις εξετάσεις εδώ, μέσα στις έρευνες. Μέσα στις έρευνες λοιπόν 6 σελίδες λέει ότι το λιποϊκό οξύ μπλοκάρει την αγιοτανσίνη 2. Τι σημαίνει αυτό? Ότι εάν πίνεις μια κουταλιά της σούπας πρωί, μεσημέρι, βράδυ λιποϊκό οξύ, βοηθάς με φυσικό τρόπο να μπλοκαριστεί η αγιοτανσίνη 2, οπότε λοιπόν όταν θα πας στον παθολόγο ή στον καρδιολόγο δεν θα σου δώσει μεγάλες δόσεις αναστολής της αγιοτανσίνης 2. Γιατί λοιπόν να μην βοηθήσεις τον παθολόγο σου και τον καρδιολόγο σου με κάτι φυσικό που το φτιάχνει ο ίδιος ο οργανισμός? Δίνοντας λοιπόν λιποϊκό οξύ, αφενός μεν μπλοκάρεις την αγιοτανσίνη 2, ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, τι κάνεις? Μπλοκάρεις να καταστρέφεται το ενδοθήλιο. Το λιποϊκό οξύ, εμποδίζει η υπερβολική οξύδωση, το οξυδωτικό στρες, να καταστρέφει όλη τη φόδρα των αγγείων. Όλα τα αγγεία έχουν μία φόδρα, το ενδοθήλιο. Όλα τα αγγεία έχουν μία φόδρα, το ενδοθήλιο. Όλα τα αγγεία έχουν μία φόδρα, το ενδοθήλιο. Το ενδοθήλιο όταν καταστρέφεται δεν παράγει οξύδιο του αζότου που κάνει αγγειοδιαστολή. Άρα λοιπόν όταν προστατεύουμε τα κύτταρα του ενδοθηλίου, προστατεύουμε λοιπόν τη λειτουργία να κάνει αγγειοδιαστολή, να μην πεθαίνουν τα κύτταρα, να μην κάνουν καρούμπελα που λέγονται αθυρωματικές πλάκες, να μην παθαίνει βλάβη η καρδιά, τα νεφρά, τα μάτια, ο εγκέφαλος. Κυρίες και κύριοι, η εκπομπή είναι άκρος ενδιαφέρουσα. Μην κάνεις τίποτα, ας είσαι και λιγάκι κουτσός. Πονάει λέει το γόνατό μου, δεν πειράζει. Τα αγγεία σου να είναι καλά. Δεν μπορεί να σηκώσει το χέρι σου, δεν πειράζει, δεν είναι τίποτα αυτά. Τα αγγεία σου να είναι καλά. Παιδιά, τίποτα άλλο. Αφήστε να είστε κουτσί, να μην σηκώνετε τα χέρια σας, να είσαι στραβή έτσι και να έχει όπως δεν. Αφήστε τα. Τα αγγεία είναι. Το θέμα είναι τα αγγεία. Κυρίες και κύριοι, από την πίεση γίνονται τα εγκεφαλικά, τα καρδιακά, τα νεφρά, η πίεση. Όλα τα όργανα τρώνε μια σφαλιάρα από την πίεση. Από την πίεση. Στο τέλος αυτής της εργασίας μιλάει για την πίεση. Μια ολόκληρη σελίδα μιλάει για την πίεση. Το λιποϊκό οξύ έχει ευεργετικές επιδράσεις στην πρόληψη και στην ανάπτυξη της υπερτάσεως. Η υπέρταση είναι σύμπτωμα, δεν είναι πάθηση. Μην έρθεις κοντά μου και κολλήσω υπέρταση. Είναι σύμπτωμα που έχει σχέση με τι έχει σχέση? Με την οξύδωση των αγγείων, μειώνοντας το επίπεδο των φλεγμονών και αναστέλλοντας την υπερπαραγωγή της ενδοθυλίνης 1. Προσέξτε, μέσα το εσωτερικό τείχομα των αρτηριών που είπαμε είναι η φόδρα
και λέγεται ενδοθήλιο, παράγονται δύο ουσίες. Η μία που διαστέλει τις αρτηρίες και λέγεται οξύδιο του αζότου και μία άλλη που λέγεται ενδοθυλίνη 1 που κλείνει τα αγκία. Ναι. Τα αγκία έχουν μια αυτορύθμιση. Αυτό που αυτορυθμίζει τα αγκία είναι η φόδρα. Έχει δύο ουσίες. Μία τα διαστέλει και μία τα συστέλει. Η διαστολή λέγεται οξύδιο του αζότου, η συστολή λέγεται ενδοθυλίνη 1. Αυτά λοιπόν είναι αυτορύθμιση των αγκίων. Άλλη είναι η ρύθμιση από τα επινεφρίδια που βγαίνει η αδρεναλίνη και στα κλείνει. Άλλη είναι αυτή. Άλλη λοιπόν είναι επέμβαση των επινεφριδίων. Άλλη είναι η επέμβαση των νεφρών. Πάνω λοιπόν στα αγκία επεμβαίνει τα επινεφρίδια με την αδρεναλίνη, ορμονικές αιτιολογίας, επεμβαίνει τα νεφρά με την αγκιοτασίνη 2. Αλλά την αυτορύθμιση των αγκίων την κάνει ποιος? Η φόδρα. Ποιος διορθώνει τη φόδρα? Την προστατεύει το λιποϊκό οξύ και την αναπλάθει το αρτερνόρ που είναι φύλλα ελιάς. Κυρίες και κύριοι, με τίποτε μην ασχοληθείτε. Μην ασχοληθείτε τώρα γιατί ψιλοκουτσένετε, δεν μπορεί να σηκώσετε. Άλλο, εδώ κινδυνεύει από τους 100 θανάτους, οι 80 οφείλονται στα αγκία. Οι 80. Γι' αυτό λοιπόν κάθε νοσοκομείο έχει αναπτύξει και καρδιοχειρουργικό κέντρο. Από τα αγκία. 80. Οι 100 Πάμε λοιπόν σε 100 κηδείες. Πάμε. Και ρωτήσουμε τη χείρα πότε πέθανε, λέει από καρδιά. Από αγκία. Το 80 είναι η μάστιγα της σημερινής εποχής. Γιατί? Διότι η μάστιγα της σημερινής εποχής, κυρίες και κύριοι, η μάστιγα της εποχής ποια είναι? Το οξυδωτικό στρες από τον τρόπο ζωής. Δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από τον τρόπο ζωής γιατί γκαζωνόμαστε σε 3 δουλειές, για να επιβιώσετε 3 δουλειές. Δεν κοιμόμαστε καλά, εκτονωνόμαστε με πολύ τσιγάρο, εκτονωνόμαστε με πολύ φαγητό, εκτονωνόμαστε με πολλά ποτά, εκτονωνόμαστε. Άρα λοιπόν, αν τυχόν δεν εξουδετερώσουμε το οξυδωτικό στρες, μας έφαγε η μαρμάγκα μετά την ηλικία των 65 χρονών. Μετά την ηλικία, εδώ. Το 80% των ατόμων έχουν σχέση με το οξυδωτικό στρες. Το 80% άνω των 65 χρονών. Πάνω από τα 65 χρόνια, δηλαδή να κάνεις το σταυρό σου ότι κάθε μέρα περνάει 65 και μια μέρα, 65 και 2 μέρες. Κάθε μέρα να κάνεις το σταυρό σου περνάει μόνο όταν αντιμετωπίζεις το οξυδωτικό στρες. Το οξυδωτικό στρες ξεκινάει από το σπίτι μας, όταν τρογόμαστε, μεταφέρεται στο δρόμο με τα φανάρια, τους οδηγούς, οτιδήποτε, πηγαίνει στη δουλειά, φεύγουμε από τη μια δουλειά, πάμε στην άλλη τη δουλειά και μετά λοιπόν ερχόμαστε, πλακώνουμε να φάμε για να εκτονωθούμε στα νεύρα, έχουμε μεγαλύτερη οξύδωση, έχουμε τις λεγόμενες αναγωγές της τροφής και τέτοια και γίνεται ένας χαμός το ίσον. Προσέξτε, εγώ λοιπόν πριν 30 χρόνια ήμουν ένας κακός. Ναι, για τον εαυτό μου κακός, για τον εαυτό μου. Έκανα όλα αυτά που κάνει ο δυτικός άνθρωπος. Και έτσι λοιπόν αρρώστησε η καρδιά μου, τα αγκία μου, τα πάντα. Εάν τυχόν δεν άλλαζα τρόπο ζωής, δεν διόρθωνα τη σαβουροφαγία το βράδυ, το τι λιβανέζικα έριχνα. Ένα λιβανέζικο με 5-6 μπύρες εκεί χάμω. Δεν ήταν μόνο βγαίνανε, αλλά πηγαίνανε και στα πνευμόνια. Δεν είναι τίποτε. Πνιγμονή. Ναι. Και το πρωί λοιπόν είχα μια βραχνάδα. Δεν ήταν τίποτε. Το γαστρικό υγρό πήρασε τις χορδές. Και δεν μπορούσα να μιλήσω. Οπότε λοιπόν όταν τα διόρθωσα και άρχισα λοιπόν να παίρνω τις Dr. Φόρμουλες στα προϊόντα, με βλέπετε. Εγώ είμαι ο μόνος που δεν βάζω make-up και τέτοια. Βλέπω τώρα τον εαυτό μου και λάμπει. Τυχαία δεν νομίζω. Άμα τυχόν δεν έπαιρνα εγώ αρτερνόν και λιποϊκό οξύ, τα τριχοειδή μου αγκία δεν θα φτιάχνανε το δέρμα μου. Ποιος φτιάχνει το δέρμα? Η πούδρα.
Όλοι είναι παστωμένοι με πούδρες. Άρτερνο. Και σας λέω λοιπόν, κάθονται λοιπόν και λένε είμαστε φτωχοί. Μετά λένε θέλω εγώ για τα αγγεία, θέλω για τις φλέβες, θέλω για τον προστάτη, θέλω για τα κόκαλα, θέλω για εκείνα. Εγώ άστα αυτά, όπου σε βγάλει. Δύο πράγματα, τριχοειδή αγγεία, λιποϊκό σε κάθε γεύμα και καπάκι αρτερνόρ. Τα αγγεία. Και λίγο κουτσούλης να είσαι, το βρωμεά και το αρθριντόλ κάνει πολύ καλή δουλειά στις αρθρώσεις. Άστο, δεν πειράζει. Μην το πάρει. Και λίγο κουτσούλης δεν είναι τίποτε. Αν τώρα εσύ πας και κάνεις τώρα και δεις ότι είναι λίγες τρύπες, άστο, ας είναι λίγο τρύπες. Σκοπός είναι να πηγαίνουν αίμα στα κόκαλα. Τα κόκαλα έχουν τριχοειδή. Λες τώρα εσύ τι να πάρω για να μην χαλάσω τη μνήμη μου. Άστο, μην το πάρεις. Άμα διορθώσει τα τριχοειδή, λέει, πετάχεται λίγο καμιά φτερουγισμό η καρδιά μου. Άστο ρε, άστο εκεί χάμα. Σκοπός είναι να διατηρηθούν τα αγγεία σου με το λιποϊκό οξύ και το αρτερνό. Από εκεί και πέρα και βοήθησε λοιπόν όλα τα τριχοειδή. Μην πάρεις τίποτα. Ούτε σε, ούτε μπε, ουτε ηχθιέλαια, ούτε K2, ούτε μαγνήσια, άστα. Αφού δεν τα πρόσεχε, άστα. Αφού λες δεν έχω λεφτά, άστα. Αλλά δεν γίνεται τώρα να μην πάρεις για τα τριχοειδή αγγεία. Τότε λοιπόν μην βλέπεις την εκπομπή. Γιατί βλέπουμε την εκπομπή? Είμαι ο μοναδικός γιατρός ο οποίος τι κάνω? Επισκευάζω κύτταρα, ανανεώνω κύτταρα και γενικά βοηθάμε τον κυταρικό κύκλο. Κάποια κύτταρα πρέπει να πεθάνουν άμα είναι άρρωστα. Κάποια κύτταρα είναι καρκινικά, πρέπει να πεθάνουν. Όλα τα φτιάχνουν οι βιταμίνες. Δεν σας λέω ότι τι κάνει η βιταμίνη C. Δεν το ξαναλέω. Διορθώνει το ανοσοποιητικό, δυναμώνει και το κολαγόνο. Δεν λέω ο μεταβολισμός μας πώς διορθώνεται. Με την B. Τα νεύρα μας πώς ισχυροποιούνται με την B. Δεν λέω τι δουλειά κάνει τα ω+. Τα ω+, κυρίες και κύριοι, φτιάχνουν τις κυταρικές μεμβράνες. Η υπερβολική οξύδωση δεν είναι ότι κάνει οξύδωση μόνο στη χολυστερίνη που κυκλοφορεί. Όχι, αλλά κάνει και οξύδωση στη χολυστερίνη που είναι μέσα στα αγγεία, στα κύτταρα. Γύρω από κάθε κύτταρο είναι χολυστερίνη. Το κύτταρο περιβρέχεται από χολυστερίνη. Χωρίς χολυστερίνη θα σκοτωνότανε το κύτταρο, διότι γίνεται αδιάβροχο. Η χολυστερίνη βρίσκεται σε όλες τις κυταρικές μεμβράνες, είτε αυτές είναι κύτταρα του ενδοθηλίου, είτε είναι κύτταρα μυϊκά, είτε είναι κύτταρα του κολαγόνου, είτε είναι κύτταρα του εγκεφάλου, της καρδιάς, των νεφρών, των μυών. Όλα τα κύτταρα έχουν μία πέτσα. Αυτή η πέτσα περιέχει χολυστερίνη. Το οξυδωτικό στρες καταστρέφει και αυτή τη χολυστερίνη των κυττάρων και τη χολυστερίνη που κυκλοφορεί. Η χολυστερίνη δεν οξυδώνεται μόνο αυτή που κυκλοφορεί, αλλά αυτή που είναι στις πέτσες των κυττάρων. Λέγονται κυταρικές μεμβράνες. Οι κυταρικές μεμβράνες χωρίζουν το εξωτερικό περιβάλλον από το εσωτερικό. Υπάρχουν σύνορα. Αυτά τα σύνορα προστατεύονται από χολυστερίνη για να μην μπει μέσα το νερό και πνίξει τα κύτταρα. Άρα λοιπόν όταν οξυδώνεσαι, οξυδώνονται όλα τα κύτταρα εγκεφάλου, καρδιάς, νεφρών, μυών, οστών, οξυδώνονται. Και εκτός από αυτό και η κυκλοφορούσα χολυστερίνη. Η χολυστερίνη είναι η κυκλοφορούσα και αυτή που είναι στα κύτταρα. Η κυκλοφορούσα και αυτή που είναι στα κύτταρα. Όλα λοιπόν οξυδώνονται από τι? Από υπερβολική οξύδωση. Έτσι κι αλλιώς γίνεται μια οξύδωση. Άλλο μικρή, άλλο μεσαία και άλλο υπερβολική. Η υπερβολική οξύδωση είναι αυτή που σκοτώνει από τους 100 τους 80, υπερβολική οξύδωση. Σήμερα λοιπόν κακογερνάμε από υπερβολική οξύδωση. Η καρδιά σκοτώνεται από υπερβολική οξύδωση. Τα νεφρά
καταστρέφονται από υπερβολική οξύδωση. Ξεχάναμε τη μνήμη από υπερβολική οξύδωση. Τρέμουμε από υπερβολική οξύδωση. Από υπερβολική οξύδωση τι έχουμε? Κομάρες. Δεν μπορούμε να περπατήσουμε. Η υπερβολική οξύδωση σκοτώνει όλα τα κύτταρα και κάνει ανήμπορο τον άνθρωπο, συν το φυσιολογικό γύρας. Το φυσιολογικό γύρας τι είναι? Είναι γλυκό, δεν είναι κακό. Είναι δηλαδή, είναι ρε παιδί μου σαν το βασίλεμα. Βγαίνει λοιπόν ο ήλιος στην Ανατολή, είναι η ανάπτυξη. Ο ήλιος φέρνει την ανάπτυξη. Η βιταμίνη D φέρνει την ανάπτυξη. Το ΣΑΜ τι κάνει? Σε προστατεύει πρώτα να μην γίνεται η χολυστερίνη, λάσπη, πέτρες και κοτρώνες. Το ΣΑΜ, κυρίες και κύριοι, ανοίγει τα χοληφόρα μαζί με το καλό ελαιόλαδο και ρευστοποιεί τη χολή που σου κάνει πέτρες, κοτρώνες. Το ΣΑΜ πηγαίνει στον εγκέφαλο και τι κάνει? Σου ενεργοποιεί τις ουσίες της ευτυχίας που λέγονται σερωτονίνη και νιώθεις ωραία. Νιώθεις ευτυχισμένος. Το ΣΑΜ, κυρίες και κύριοι, μπαίνει μέσα στην ανανέωση του DNA. Το DNA είναι και αυτό πρωτεΐνες. Με την υπερβολική οξύδωση καταστρέφεται. Το R-λιποϊκό οξύ προστατεύει και το DNA, αλλά το DNA ξαναφτιάχνεται με το SAM. Το SAM φτιάχνεται με το DNA φτιάχνεται με το SAM, αλλά και το SAM βοηθάει και την αποτοξίνωση. Η αποτοξίνωση είναι μια βιολογική λειτουργία που θέλει μπε και σαμ. Δεν είναι πίνω νερό και βγάζω τις τοξίνες. Πρέπει οι τοξίνες να γίνουν υδατοδιαλυτές και μετά να πιω νερό και να φύγουν. Και αυτά το κάνει το σαμ και το μπε. Το πιάσατε? Πηγαίνετε λοιπόν να μετρήσετε την ομοκυστεΐνη σας. Για πηγαίνετε, θα δείτε λοιπόν ότι είναι πάνω από 10. Πρέπει να είναι κάτω από 19. 12, 13, 17 βλέπω. Κακό. Από ομοκυστεΐνη καταστρέφονται τα στεφανιαία. Κυρίες και κύριοι, η εκπομπή σήμερα είναι άκρως αφιερωμένη και περισσότερο σε δύο ουσίες που το ένα λέγεται R-λιποϊκό οξύ και το άλλο λέγεται Arternor. Προσέξτε. Εγώ πίνω πολλά προϊόντα. Όλα τα αυτά τα πίνω. Όλα. Αλλά εγώ είμαι μοιημένος. Σε ηλικία 50 χρονών ήμουνα 130 κιλά, είχα όλα τα προβλήματα του κόσμου. Τώρα τα προβλήματά μου όχι εξαφανιστήκανε, αλλά τα έχω υπό έλεγχο. Όλες αυτές οι βιταμίνες είναι να έχεις υπό έλεγχο όλες τις λειτουργίες του οργανισμού. Υπό έλεγχο. Ανάλογα τώρα με τη μόρφωσή σου, η μόρφωση δεν είναι μόνο να μάθω ιστορία ή γεωγραφία ή οτιδήποτε άλλο, είναι και να μάθω πώς λειτουργεί ο οργανισμός. Δεν γίνεται να ξέρω λοιπόν για τα καινούργια κινητά και να μην ξέρω ότι οι βιταμίνες είναι οι μόνες ουσίες που φτιάχνουν λοιπόν τη λειτουργία του οργανισμού. Οι μόνες. Όταν λοιπόν τώρα εσύ προσπαθώ να σε μοιήσω, ξεκινάω από το R-λιποϊκό οξύ και το Arternor. Άστα, γιατί άμα σου δώσω πολλά, μου λες τόσα πολλά, αφού οι λειτουργίες κάθε μία θέλει τη δικιά της βιταμίνη. Η K2 εμποδίζει το ασβέστιο να σου κάνει εσένα τα αγκία μάρμαρο. Από μάρμαρο είναι τα κόκαλα, δεν είναι τα αγκία. Αυτό λοιπόν που κάνει τα αγκία να μην είναι μάρμαρο, η K2. Το δε μαγνησιάκι εμποδίζει το ασβέστιο να κάνει λοιπόν τις παρενέργειές του. Πρέπει να είναι σε ισορροπία ασβέστιο μαγνήσιο. Παίρνεις 2 μαγνησιάκα, χαλαρώνεις, κοιμάσαι. Έρχομαι λοιπόν τώρα να ξεκινήσω από μια πρωταρχική ζημιά που λέγεται οξυδωτικό στρες. Όλοι ξέρουμε το ψυχολογικό στρες. Το ψυχολογικό στρες κάνει οξυδωτικό. Η υπερβολική πίεση είναι και αυτό ένα στρες.
Ναι, η υπερβολική πίεση ρίχνει σφαλιάρες, καρδιά, εγκέφαλο, σφαλιά, με πίεση. Έχετε λοιπόν το αερολιποϊκό όξι και βοηθάει τον παθολόγο και τον καρδιολόγο, διότι μπλοκάρει την αγκιοτανσίνη 2. Την αγκιοτανσίνη 2 την μπλοκάρει λοιπόν το αερολιποϊκό όξι μαζί με τα δραστικά φάρμακα. Αυτό βοηθάει το αερολιποϊκό όξι. Το αερολιποϊκό όξι βοηθάει λοιπόν να μην ανεβαίνει πίεση από την αγκιοτανσίνη 2. Πάει. Αλλά η πίεση όμως ανεβαίνει από την τσαντίλα. Άλλος μηχανισμός είναι. Η τσαντίλα ενεργοποιεί την αδρεναλίνη που είναι πάνω από τα νεφρά, τα γνωστά σας επινεφρίδια. Άλλο, η τσαντίλα βγάζει την αδρεναλίνη, οπότε ανεβαίνει η πίεση. Για την τσαντίλα είναι το μαγνήσιο. Εγώ φταίω που τσαντίζεσαι. Εγώ σου δίνω, διότι η τσαντίλα θα σε στείλει στο νοσοκομείο. Ναι, διότι όταν ανέβει η αδρεναλίνη, σφίγγουνε τα στεφανία. Τι σημαίνει αυτό? Έμφραγμα. Ναι. Άρα λοιπόν η πίεση έχει πολλές αιτίες. Η πρώτη αιτία είναι ότι έχει χαλάσει η φόδρα. Η πρώτη. Η φόδρα ρυθμίζει τη λειτουργία των αγκίων. Η φόδρα. Αυτά λέγονται ενδοθήλιο. Η φόδρα τη λέμε εμείς οι γιατροί. Ο κόσμος την ξέρει ενδοθήλιο. Δεν υπάρχει Έλληνας που να μην ξέρει για το ενδοθήλιο. Ρώτησε λοιπόν 100 Έλληνες τι είναι το ενδοθήλιο και όλοι θα σου πούνε. Οι γιατροί τη λένε φόδρα. Λέει, κοίταξε, αυτός έχει καμένες φόδρες. Σημαίνει είναι καμένο ενδοθήλιο. Το ενδοθήλιο ρυθμίζει την πίεση με δύο ουσίες. Η μία ουσία λέγεται οξύδιο του αζότου, κάνει διαστολή, και άλλο λέγεται ενδοθυλή 1 που λέγεται κάνει συστολή. Συστολή, το κάνει η φόδρα. Πάει αυτό. Εκτός όμως από την επέμβαση της φόδρας που τη χαλάει το οξυδωτικό στρες και την προστατεύει το αερολιποϊκό οξύ και τη φτιάχνει, ξαναφτιάχνει το αρτερνόρ, η φόδρα ρυθμίζει την πίεση των αγκίων. Είτε αυτές είναι αορτές, μυριές, ιγνιακές, ό,τι θέλετε, η φόδρα ρυθμίζει την σύσπαση και τη διαστολή των αγκίων διαμέσου δύο ουσιών, το οξύδιο του αζότου και την ενδοθυλίνη 1. Έτσι. Από εκεί και πέρα τα αγκία έχουν σχέση και με τις ορμόνες. Η αδρεναλίνη σφίγγει τα αγκία, το μαγνήσιο χαλαρώνει τα αγκία. Ναι. Τα νεφρά σφίγγουνε τα αγκία. Έρχεται λοιπόν το αερολιποϊκό όξι και εξουδετερώνει τη σύσπαση των αγκίων από τα νεφρά, μαζί με τα χημικά φάρμακα του παθολόγου ή του καρδιολόγου. Κυρίες και κύριοι, σήμερα η εκπομπή είναι εκπομπάρα. Έχω λοιπόν εγώ 6 σελίδες. Τι κάνει το οξυδωτικό στρες? Το οξυδωτικό στρες λοιπόν αντιμετωπίζεται με την το ισχυρότατο αντιοξυδωτικό που είναι το αερολιποϊκό όξι. Το αερολιποϊκό όξι είναι ένα φυσικό αντιοξυδωτικό. Ανακαλύφθηκε το 1950 και είναι ο ισχυρότατος κυταρικός ρυθμιστής. Πάει αυτό. Τώρα, το ενδοθήλιο, όλη αυτή η σελίδα είναι για το ενδοθήλιο. Το ενδοθήλιο παράγει το οξύδιο του αζότου, αγκιοδιαστολή, ενδοθυλίνη, αγκιοσυστολή. Ποιος θα ρυθμίζει? Το ενδοθήλιο. Ποιος προστατεύει το ενδοθήλιο? Το αερολιποϊκό οξύ και το αναπλάθη, το αρτερνόρ. Πάει εδώ. Τι είναι η ενδοθυλίνη? Είναι μια ουσία που τη βγάζει περισσότερο όταν έχουμε οξυδωτικό στρες. Όταν έχουμε οξυδωτικό στρες δεν κάνει ο οργανισμός αγκιοδιαστολή, αγκιοσυστολή γίνεται. Διότι το οξυδωτικό στρες από το άγχος, τα τσιγάρα, τη σαβουροφαγία, τα ποτά διεγείρει το ενδοθήλιο, παράγει ενδοθυλίνη 1 και έχουμε δεύτερη αιτία που ανεβαίνει πίεση. Η μία πίεση είναι ότι καταστρέφεται η παρασκευή του οξυδίου του αζότου. Η άλλη είναι ότι παράγει ενδοθυλίνη από το οξυδωτικό στρες. Εντάξει, έτσι. Τι κάνει το αερολιποϊκό όξι? Το αερολιποϊκό όξι εκτός ότι το ίδιο είναι ένα ισχυρό το αντιοξυδωτικό, τι βοηθάει? Βοηθάει λοιπόν στην ανακύκλωση, στην αναγέννηση των αντιοξυδωτικών ουσιών όπως είναι η γλουταθιόνη. Δεν σας λέω εγώ για τη γλουταθιόνη.
το αέρι λιποϊκό οξύ την αναπλάθει, διότι το αέρι λιποϊκό οξύ περιέχει μέσα θιάφη. Την αναπλάθει. Επιπλέον αναπλάθει τη βιταμίνη ε που είναι στο ελαιόλαδο και τη βιταμίνη Σ που είναι στα εσπεροδοειδή. Πάει αυτό, έτσι. Το αέρι λιποϊκό οξύ μπορεί να αποτρέψει την αγκιοτανσίνη 2 που παράγουν τα νεφρά. Η πίεση, κυρίες και κύριοι, η πίεση έχει σχέση με το εσωτερικό τείχομα των αρτηριών, με το ενδοθήλιο. 1. Η πίεση. Δεύτερον, με το μεσαίο τείχομα που είναι οι μύες, από την τζαντίλα, την αδρεναλίνη. Άλλη αιτία είναι η πίεση από το ενδοθήλιο, άλλο είναι από την τζαντίλα, άλλα από τα νεφρά, από όλα. Κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε το αέρι λιποϊκό οξύ. 3 κουταλάρες πρωί, μεσημέρι, βράδυ και 3 αρτερνών και από εκεί και πέρα μην πάρετε τίποτα άλλο. Περπατάτε και λιγάκι, πιέστε και λίγο λαδάκι και μια χαρά είναι η ζωή. Άντε παιδιά, φιλιά, τα λέμε αύριο. Γεια.